Έλα ρε, μοσνά. Τώρα με μαλάκα σε ένα μαγαζί το οποίο θα μου πει να πληρωθώ. Τελείωσα. Ναι. Εννοείται. Με πλήρωσε ο φίλος μου. Λουτσικάλι. Να, για το ειδήθιο λέγαμε. Για σένα του είπα. Το είπα ρε. Ο ξάδερφός μου το έκανε μαθαίνω, τα είπα. Μόνο δεν το πιάω τον Γιώργο. Ήταν και οι άλλοι. Όχι. Αυτή που μου ξόκλε εκεί η μέρα που έγινε το λάθος. Από πίσω μου. Τέλος πάντων, μετά όταν έφυγα μπορώ να του μαλακίες. Τέλος πάντων, πληρώθηκα. Με πήρα τηλέφωνο την κοπέλα. Έτσι να μείνουμε και με πήρε τηλέφωνο. Έχει σταθεί η ρύθμιση. Και μου είπε να πάρει το ρυθμιστή, αν δεν ξέρεις εσύ, να προσπαθήσεις να κάνεις μια δεύτερη υπαγωγή στη ρύθμιση κι ας έχει χαθεί. Πρώτον και δεύτερον, μου λέει ότι δεν χρωστάει πολλά, μπορεί να πηγαίνει και να βάζει την ταυτότητα οφειλή στην παλιά, ό,τι λεφτά θέλει. Αυτό μου είπε, δύο σου είπα, δύο πράγματα. Αν δεν μπεις στη δεύτερη υπαγωγή, δεν τα καταφέρει, θα πάρει την ταυτότητα την παλιά οφειλή και θα βάλει όσα λεφτά θέλει. Δεν χρωστάει πολλά όμως, μου λέει. Αυτά μου είπε. Εντάξει. Το θέμα είναι ότι δεν είναι ζημία. Ναι, το θέμα είναι ότι έχει να πάρει το εργαλείο. Εμένα ό,τι μου είπε σου λέω. Για τη δεύτερη. Τη δεύτερη υπαγωγή που είπε. Του λέω γιατί αυτός δεν ξέρει να τα κάνει. Του λέω νομίζω ότι μπορεί να ξέρει να κάνει αυτά που μου λέει. Της είπα ότι μπορεί να μην ξέρεις να κάνεις υπαγωγή. Ναι. Άμα το ξέρει μου λέει, να πάει στην πρώτη και να πάρει την ταυτότητα οφειλής και να βάζει ό,τι θέλει. Το καφέ στο χοντρού είναι σχεδόν έτοιμο. Ό,τι μου είπε σου λέω. Ανέβουμε, πότε θα τελειώσει το λεπτάκι. Και πότε γίνεται αυτό. Γιατί αυτά είναι, τώρα είναι, τώρα ξεκινάνε. Μου λέει δεν είναι. Τώρα ξεκινάνε να αρχίσουν να ψάχνουν. Ναι. Εντάξει, έχεις. Τίποτα. Έχεις, εντάξει, αλλά δεν είμαστε ένα μαγαζί στην δρόμο. Σωστό. Έχεις ξεκινήσει Ναι, να κάνεις λίγο το φυσικό για το Πολύ πατώσα. Ναι. Ωραία, φτιάξεις τα βήματα. Έτσι, βέβαια, περίπτωση. Ναι, σκέψου αν από αυτά τα που έχει γίνει ένα κοφτέιπι τέτοιο, σε ό,τι ξέρεις ήταν. Δεν έχω να κάνω κοφτέιπι. Για μένα. Μεγάλο. Ναι. Εννοείς από Παρασκευής. Πάνω την Παρασκευή. Φυλακή. Το τέτοιο δεν το φτιάξεις το... Δεν είχες καμιά βάση τερακότα. Όταν το έφτιαχνε. Να βάλω το φωτιστικό. Αλλά εγώ δεν ξέρω τι έχει τέτοια γραμμίδια μέσα. Χριστιανό. Δεν είναι φαβέλα. Αυτό μπορεί να έχει και γεύση, αλλά... Τα βήματα που θα είναι λες, πόσο θέλει. Έχουμε δρόμο ακόμα. Δεν ξέρω ακόμα, δεν μπορώ να υπολογίσω Τι θα πάμε, Δεκέμβρη. το κομμάτι του μακάρι να πάρει. Επίσης θα είναι μάλλον δύο μου πια. Γιατί δεν χωράνε όλα αυτά. Δηλαδή έχω πρόβλημα να το λύσω και δεν είναι όλα. Πάτα μέσα. Και τι τα χρώματα, να είναι σε Τέτοιο. τα χρώματα δεν χρειάζεται να είναι. Δεν έχει πολύ μια ποτάρια. Εσύ θα το κάνεις στο ίδιο.
Εγώ απόψε Όλα αυτά. θα παίρνω με φωτογραφία. Θέλω να ήταν ένα τέτοιο με όλα τα Τα χρώματα. μέσα. Ναι. Το τι θες. Αυτό δεν είναι αυτά. Τουβλάκια, τα οποία μπορείς να τα βγάλεις, να τα πιάσεις. Ναι, δηλαδή. όπως Πολύ είχατε, τρεβελή. αυτό συνήθως όμως στο Μάρμαρο τα έχω. Στις εταιρείες με Μάρμαρο. Ναι, καλά τα πάμε. Ναι. Και εδώ είναι η φέρες. Ένα το έκανα, δούλα, Δεν χωράνε τίποτα. τίποτα σε ένα κουτί. Η θέση είναι μπράβο, ναι, θέλουμε το μεγάλο και το άλλο να είναι σωστό. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι τουβλάκι. Τότε. Δεν καταλαβαίνεις. Όπο, τι καλό. Όχι, η νυφή σωστό είναι σε μεγάλο. Δεν χρειάζεται να είναι Σου μεγάλα πάρω το τα χρώματα. Γιατί να τις Θα το βάζω μπροστά. να το κάνεις στο παιδί, πόσο Ναι, θέλεις. ναι. Το τουβλέκι σου πόσο Ένα είναι. σκέτο κάνω. 6 πόντους. Καλά. Α, εντάξει. Εγώ θα πάρω, Δεν δηλαδή. χρειάζεται. Ναι. Αλλά δεν χωράει μετά οι υφές στους 6 πόντους. Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι... Λοιπόν, είναι 4 κιλά. Και τα άλλα μπορεί να είναι άλλα 4. αυτά τώρα. Πάει πολύ. Να μην είναι τότε τουβλάκι. Άμα είναι σε αυτή τη διάσταση σε ένα πλακάκι, να είναι... Το υπέρ. Δεν ήξερα ότι έχει τόσα χαμηλά. Δεν ξέρω τι κάνει. Δεν τρέχει. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι. Όχι, αλλά κάτι άλλο. Έλα. Μετράει, ναι, Αυτό δεν έχει πίτα. Χωρίς τίποτα Λοιπόν, τα πλακάκια αν είναι Μικρά. ναι, ναι, μόνο Πολύ ωραίο. επίπεδο, να βλέπεις από πάνω, μην χρειάζεται να Δεν το... γίνεται ίδια. Τι καλό. Όταν το βγάζεις είναι τελείως διαφορετικό. Το χρώμα, Όλο. Η αίσθηση που σου δίνει. Μπορείς να το κουμπίσεις κάπου αλλού. ότι αφού είναι ένα πολύ καλά ούτε Άμα δεν υπάρχει, να πάω. να, στην ουσία, να, το τέτοιο που στο... Εδώ. Ο τέτοιος, ο... Άκη και Παναθηναϊκό. Είδες φτωχιά άσπρο. Παναθηναϊκό και Άκη. Ναι, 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 να μην... Ναι, το μόνο. Έλα. Ναι. 2 ώρες. Τα κοντομέρες. 5. 4. το κύμα. Τι είναι στάση με ένα 80. Άμα δεν υπάρχει τελευταία στο Μαρακά, Ναι. θα πάω όταν βγάλει η ανακοίνωση, θα βάλω Παναθηναϊκό, θα βάλω πολύ πράγμα. Κάπου θα δει με Ναι. μια εταιρεία που θα φτιάξει φωτογραφία, μην αναπτύσσαμε μετά που τα χάνεις. Και ήταν δειγματολόγοι με τέτοιο μάμα. Αυτά τα ωραία. Είσαι ένα καραπάκι. Τώρα. Όλο το γύριο. Πες στη γυναίκα να στείλει τα τέτοια, τα δοσμήματα. Εκεί βρήκε Ναι. τώρα. Ναι, Αλέξη. Βεβαίως όχι, δεν μου σε πάρει